Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα από τα ωραιότερα και από τα πιο εύκολα ψωμιά που θα έχετε φτιάξει και που θα έχετε δοκιμάσει ποτέ. Ένα ψωμί πανεύκολο φίλοι μου, για όλους σας, ακόμα και για εσάς που είστε αρχάριοι. Μια αυθεντική και τέλεια συνταγή που πρέπει οπωσδήποτε να τη φτιάξετε και να τη δοκιμάσετε. Ας αρχίσουμε. Κοιτάξτε πόσο αφράτο, κοιτάξτε πόσο ωραία έχει ψηθεί το ψωμί μας. Είναι εξαιρετικό. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι μισό κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις και μισό κιλό αλεύρι κίτρινο σκληρό για χωριάτικο ψωμί. Πριν προσθέσουμε το αλεύρι μέσα στο μπολ ή στη λεκάνη μας, καλό θα ήταν να το κοσκινήσουμε πρώτα. Επιπλέον προσθέτουμε 2 φακελάκια ξηρή στιγμιαία μαγιά. Η αντιστοιχεία σε νοπή μαγιά είναι 50 γραμμάρια. 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη και 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Αυτά τα υλικά θα τα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά, ώστε να πάνε παντού. 650 γραμμάρια νερό. Καλό θα ήταν να χρησιμοποιήσετε νερό εμφιαλωμένο. 1 κουταλιά της σούπας ξύδι και 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Το ξύδι, όπως και το ελαιόλαδο, θα το προσθέσουμε μέσα στο νερό. Θα προσθέσουμε τα υγρά στοιχεία μέσα στο μπολ με το αλεύρι. Και θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά, ώστε να ενσωματωθούν τα υλικά μας. Ανακατέψτε με τα χέρια σας, ώστε να φτιάξετε μία μπάλα. Κοιτάξτε τη ζύμη μου, είναι υπερβολικά υγρή. Πρέπει να είναι κολλώδες και πρέπει να κολλάει στα χέρια. Εάν η δική σας η ζύμη δεν είναι κολλώδες και δεν κολλάει, αυτό σημαίνει ότι το αλεύρι το δικό σας έχει περισσότερη γλουτενή από το κανονικό. Οπότε θα πρέπει να προσθέσετε ακόμα λίγο νερό, ώστε να μπορέσετε να το φτάσετε στο δικό μου επίπεδο. Βλέπετε, έτσι το θέλω. Θα σκεπάσω με μεμβράνη το ψωμί μου. Το λιγότερο που πρέπει να ξεχάσουμε τη ζύμη μας σκεπασμένο με μια κουβέρτα είναι για 12 ώρες. Το περισσότερο για 20 ώρες. Τώρα τι θα συμβεί? Ξεχνώντας το ψωμί μας θα θυμίζει προζυμένιο τραγανό ψωμί. Θα φουσκώσει υπερβολικά και θα έχουμε την αίσθηση λες ότι είναι αναπιασμένο προζύμι. Δεν θέλω να το κουνήσετε καθόλου και δεν θέλω να το πειράξετε καθόλου. Μέχρι αυτές τις 12 με 20 ώρες. Μετά από 20 ώρες κοιτάξτε πόσο πολύ έχει φουσκώσει η ζύμη μας. Είναι κολλώδες, είναι εκπληκτική, βλέπετε. Είναι σαν να έχουμε, όπως είπαμε, αναπιασμένο προζύμι. Αλλά κολλάει πάρα πολύ. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι το εξής. Θα ρίξουμε στο πάγκο ή στο τραπέζι της κουζίνας μας άφθονο αλεύρι. Και θα προσθέσω το ψωμί μου. Με μία σπάτουλα θα βοηθήσω ώστε να το ρίξω πάνω στο αλεύρι. Πριν ξεκινήσουμε αυτή τη διαδικασία που ήδη ξεκινήσαμε, ώστε να βάλουμε το ψωμί μας πάνω στο πάγκο ή στο τραπέζι μας, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι, θα προθερμάνουμε το φούρνο μας και τη γάστρα μας από 230 βαθμούς Κελσίου έως 250, αναλόγως πόσο δυνατή ή αδύναμη είναι η κουζίνα που έχουμε. Με μία σπάτουλα ή τα χέρια μας θα πάμε προς τα μέσα τη ζύμη μας, ώστε να μην κολλάει. Διπλώνουμε και πηγαίνουμε τα κρυανά στο κέντρο. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Πάρα πολύ μαλακό, υπερβολικά μαλακό. Βλέπετε? Στο πλάι θα ρίξω λίγο αλεύρι. Θα χωρίσω τη ζύμη μου στη μέση, ώστε να κάνω 2 ψωμάκια. Και κοιτάξτε τι κάνω. Από έξω προς τα μέσα. Τσιμπάω. Έτσι. Κολλάει, βλέπετε.
Μην χρησιμοποιήσετε πάρα πολύ αλεύρι, ώστε να διώξετε την υγρασία από το ψωμί μας. Αυτή την υγρασία που έχει το ψωμί τη χρειαζόμαστε. Αυτό. Στο πλάι θα πάρω ένα χαρτί ψησίματος. Θα ρίξω από κάτω λίγο βρώμη και λίγο καλαμποκάλευρο. Αν δεν έχετε καλαμποκάλευρο δεν πειράζει. Μπορείτε να προσθέσετε ό,τι αλεύρι έχετε. Τις βλέπετε τις ενώσεις? Είναι από κάτω. Θα τις βάλουμε εδώ. Καλαμποκάλευρο και λίγη βρώμη. Έτσι. Τα ψωμάκια μου είναι εδώ. Κάθονται με υπομονή και περιμένουν. Θα σκεπάσω με μια πετσέτα και θα τα αφήσω. Το λιγότερο για 35 με 40 λεπτά. Το περισσότερο 1 ώρα με 1,5. Όσο περισσότερο το αφήσετε αυτό το ψωμάκι να έρθει, τόσο το καλύτερο. Προσέξτε να μην καείτε. Καίει πάρα πολύ. Βλέπετε? Έχει περάσει 1 ώρα. Το ψωμάκι μου έχει φουσκώσει. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω. Θα το γυρίσω ανάποδα. Έτσι. Οι ενώσεις θα πάνε από την πάνω μεριά. Έτσι. Και θα το βάλω από τη μια μεριά της γάστρας. Θα το γυρίσω και αυτό. Έτσι. Θα πιάσετε τις 4 γωνίες και θα το μεταφέρετε μέσα στη γάστρα. Ό,τι περιττό χαρτί ψησίματος, κόψτε το. Δεν το χρειαζόμαστε. Αυτό το κάνουμε για να μην σφινώσουν τα ψωμάκια μας και για να μην κολλήσουν στο κάτω μέρος. Θα κλείσουμε με καπάκι. Προσεκτικές κινήσεις ώστε να μην καείτε. Η γάστρα καίει υπερβολικά πάρα πολύ. Θα κλείσουμε το καπάκι και θα μεταφέρουμε τη γάστρα μας με τα 2 τα ψωμάκια μας μέσα στο φούρνο. Θα ψήσουμε στους 230 έως 250 βαθμούς Κελσίου, αναλόγως το φούρνο και τη θερμοκρασία που έχει η κουζίνα μας. Εάν γνωρίζουμε ότι η ένταση της κουζίνας μας είναι ισχυρή, τότε θα την έχουμε στους 230 βαθμούς Κελσίου. Θα ψήσουμε το ψωμί μας με κλειστό το καπάκι της γάστρας για 30 λεπτά. Θα ανοίξουμε το καπάκι και θα ψήσουμε για άλλα 15 με 20 λεπτά. Φυσικά αυτό είναι κάτι που θα το ελέγξετε. Έχουμε ψήσει ακριβώς για 30 λεπτά και θα αφαιρέσουμε το καπάκι. Βλέπετε πόσο ωραία είναι τα ψωμάκια μας? Θα επαναφέρουμε το ψωμί μας μέσα στο φούρνο. Θα το αφήσουμε για άλλα 15 με 20 λεπτά, ώστε να πάρει ένα ωραίο ροδοκόκκινο χρώμα. Φυσικά αυτό θα το ελέγξετε. 5 λεπτά πάνω, 5 λεπτά κάτω, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Φτάνει το ψωμί μας να ψηθεί σωστά. Όταν βγει από το φούρνο θέλουμε να έχουμε ένα ψωμί ελαφρύ στα χέρια μας. Αν είναι βαρύ το ψωμί μας, αυτό σημαίνει ότι έχει εγκλωβισμένη εσωτερική υγρασία, οπότε δεν έχει ψηθεί σωστά. Το ψωμί μου είναι έτοιμο. Καταπληκτικό, φίλοι μου. Κοιτάξτε το. Εξαιρετικό. Το ψωμί μου είναι έτοιμο. Θα το αφήσω να κρυώσει πάρα πολύ καλά. Όπως βλέπετε, έχει λεπτή και τραγανή κρούστα. Ένα ψωμί εξαιρετικό. Πολύ ελαφρύ. Έχει ψηθεί τέλεια και ιδανικά. Όταν κρυώσει θα το απολαύσουμε. Ένα πολύ εύκολο και πεντανόστιμο ψωμί που αξίζει το κόπο να το φτιάξετε. Φίλοι μου, σας εύχομαι καλή επιτυχία και καλή απόλαυση. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά, φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!